Και πρώτο του Γιάννη στη σεζόν. Και πρώτο γκολ του Γιάννη στη σεζόν. Σωστά. Για να φτάσουμε στο 5ο λεπτό των καθυστερήσεων. Ο Πασάς πέφτει στην περιοχή. Ο διαιτητής βλέπει πέναλτι. Υπάρχουν πολύ έντονες διαμαρτυρίες. Καλά το λες, βλέπει πέναλτι. Δεν υπάρχει παράβαση. Δεν υπάρχει πέναλτι, όχι. Πολύ έντονες διαμαρτυρίες από όλους της αποστολής της ΑΕΛ προς τον διαιτητή. Λοιπόν, εδώ όχι δεν υπάρχει πέναλτι. Αυτό είναι το λιγότερο που μπορεί να πει κανείς. Στη συγκεκριμένη φάση υπάρχει φάουλ του επιθετικού στον αμυνόμενο. Ήταν φάουλ το οποίο πρέπει να καταλογιστεί και ο άνθρωπος αυτός είδε πέναλτι το οποίο καταλόγισε εις βάρος της Λάρισσας. Εγώ λέω ότι οι διαιτητές κάθε φορά που πηγαίνουν σε τέτοιου είδους παιχνίδια είναι άρεστοι γνώστες της βαθμολογικής κατάστασης. Ξέρουν πολύ καλά τι διακυβεύεται σε αυτό το παιχνίδι. Όταν λοιπόν βλέπει αυτό το πράγμα ως πέναλτι, σε ποιο λεπτό των καθυστερήσεων ήταν? Το 5ο. Στο 5ο λεπτό των καθυστερήσεων, τότε αρχίζει να ρωτιέσαι μήπως εσύ βλέπεις κάτι άλλο. Δεν υπάρχει άλλη εξήγηση. Δεν μπορεί να τον δικαιολογήσει δηλαδή. Πρόσεξε τη φάση πάλι. Είναι με πλάτη ο αμυντικός, δεν βλέπει καν. Τα χέρια του είναι μπροστά του αμυντικού, δεν έχει καμία επαφή. Ο επιθετικός πέφτει στην πλάτη του και αυτό το πράγμα ο διαιτητής το είδε πέναλτι. Δεν υπάρχουν λόγια για να εξηγήσει κανείς την απόφασή του. Και πάει και αμέσως, δεν έχει κανέναν ενδιασμό. Ξανά, δείτε το άλλο, προσέξτε τον αμυντικό της Λάρισσας. Αν μπορείς να σφυρίξεις κάτι σε αυτή τη φάση, όπως λέει ο Σωτήρης σωστά, θα σφυρίξεις επιθετικό φάουλ. Δηλαδή φάουλ στην επίθεση, επιθετικό φάουλ. Δεν υπάρχει. Και αυτή είναι η εξέλιξη με τον Περόνε να το εκτελεί με αυτόν τον τρόπο και τον Αποστολίδη να το πιάνει αμέσως μετά